στο προηγούμενο live πώς ήσασταν εδώ πέρα. Όπως καταλαβαίνετε, οι περισσότεροι μου βάζετε τα βίντεο και τα τσεκάρω live. Δεν υπάρχει κάτι προγραμματισμένο, δεν υπάρχει κάτι που θα δω από πριν. Εδώ, όχι εγώ, οκ, okay, ήσασταν πολύ τέλος πάντων, μπορεί να το επιβεβαιώσετε. Και απλώς κάποια, στο προηγούμενο live μου βάλατε κάποιο το Lotov, το είδα. Που σχολίαζε, τι σχολίαζε, δεν θυμάμαι ακριβώς, σχολίαζε εμένα ή κάποιο άλλο. Α ναι, που είχε κάνει το πρώτο βίντεο για μένα. Και έλεγε διάφορα πράγματα και τέλος πάντων, ήγε για μένα. Για μένα, δεν θυμάμαι τι είχα σχολιάσει. Ή το βίντεο που έλεγε για το Χαγιάτε. Τέλος πάντων, θα το τσεκάρω και θα σας πω. Α, ήμουν λέει exposed. Όντως ήσουν Μαρινούλη, το θυμάμαι. Λοιπόν, και αυτό το είδαμε. Είπα τη γνώμη μου, είπα ότι λέει ψέματα σε κάποια πράγματα. Είπα ότι δεν ξέρει τι λέει. Και αυτό, και το κλείσε εκεί πέρα. Εννοείται μετά ο θρύλος. Έπρεπε να απαντήσει αυτό για κάποιο λόγο. Γιατί έλεγε ότι έκανε μπουγιά βίντεο για μένα. Σε ένα σημείο είπε κιόλας. Και έπρεπε να απαντήσει. Έκανε δύο live. Έλεγε εκεί πολλά πράγματα. Άρχιζε και φώναζε επειδή. Δεν ξέρω γιατί φώναζε. Είχε τρυπάρει. Φώναζε επειδή αυτό με το Μέλιστροϊ. Αν όσοι το θυμάστε, ότι είχα κάνει ένα λάθος με το Μέλιστροϊ. Μετά άρχιζε και φώναζε επειδή γενικά τον κοροϊδεύω. Έλεγε ότι τον έβριζα. Επειδή έλεγα ότι λέει μαλακίες, ας πούμε, και ότι είναι στόκος. Γιατί δεν άντεχε το στόκος. Ήταν πολύ πολύ. Τέλος πάντων. Και αφού ο Θρύλος είχε κάνει δύο βίντεο για μένα και δύο live stream. Ξαφνικά στο τελευταίο live stream αρχίζει και λέει κάτι σκηνικά ότι αφού δεν είχε τι να πει πλέον, δεν είχε κάτι άλλο να κράξει, γιατί αυτά που έλεγα εγώ στο live είναι όντως αλήθεια και δεν μπορούσε να το αλλάξει αυτό. Και άμα θέλει μπορεί να το τσεκάρουμε κιόλας πολλά πράγματα που έχω πει. Τι λάθος έκανες με το Μέλιστροϊ, ότι και καλά δεν είχε σκοτώσει κοπέλα, δεν θυμάστε αυτό που λέγαμε. Ότι δεν είχε σκοτώσει κοπέλα, ότι είχε πλακώσει κοπέλα. Αυτό. Δεν αλλάζει η ιστορία, αλλά κατάλαβες τώρα. Ό,τι να είναι απλώς. Και λέει σε μια φάση, επειδή βλέπει έτσι τα. Λέει, βλέπει έτσι τα comment τον Μπούγια. Έκανα έτσι εγώ, παιδιά. Στα μάτια, άμα βλέπετε τα μάτια μου, έκανα κάτι τέτοια. Κάτσε να το κάνω και. Περίμενε. Έκανα κάτι τέτοια εγώ, ρε. Έκανα. Για να δω εδώ πέρα, γιατί έχω 40 αστιγματισμό, μιλάμε. Και λέει, νομίζω ότι ο Μπούγια δεν είναι καλά, λέει παιδιά. Έχει πρόβλημα υγείας, μάλλον. Και λογικά κάνουμε κακό που τον σχολιάζουμε. Ενώ έχει βγάλει 4. Δύο live stream και δύο βίντεο ήδη. Κάνουμε κακό τους στο σχολιάζουμε και μάλλον θέλει ψυχολόγο, λέει. Ο Θρύλος. Κατέληξε εκεί το live. Τέλος πάντων, αφού είπε ένα μάτσο ο Παπαριές, είπε και άλλες πάρα πολλές κοντράδες για μένα. Και πάρα πολλά ψέματα για αυτόν. Ξαφνικά τα διαγράφει. Του στέλνω εγώ. Τι φάση ρε μπρο. Κάτι συζητάγαμε τέλος πάντων. Και τα διαγράφει όλα μαλάκες. Όλα, ό,τι είχε κάνει τα διέγραψε ο Θρύλος. Και όχι μόνο αυτό, διέγραψε τα πάντα. Ό,τι είχε κάνει για Χαγιάτε, ό,τι είχε μιλήσει με το Χαγιάτε, ό,τι συνεργασία είχε γίνει. Όχι όλες, αλλά τα τελευταία που σχολίαζε, τα τελευταία νέα, τα διέγραψε όλα. Για κάποιο λόγο. Δηλαδή δεν διέγραψε μόνο τα δικά μου. Και του στέλνω εγώ, τέλος πάντων. Κάτσε, Chris Fisi YouTube, €1. Thank you, φίλε. Jack Lop, ναι, Jack Lop τακτικές. Αλλά αυτός χαίστηκε πριν καν γίνει κάτι, πριν καν κάνω κάτι. Τα διάγραψα όλα ρε, πουλο λέει. Φωτιές λέει, κάτσε τώρα θα βάλω φωτιές, περίμενε. Στράου, πάρτο. Και για τον G εδώ πέρα, Πετράντσι. Έλα ρε τα χαιρετίσματά μου Πετράντσι, παλιός YouTuber. Όσοι τον ξέρετε, τον ξέρετε, €10. Αγάπη και σαπορτάρα γορίνα, love you. Τα χαιρετίσματά μου και την αγάπη μου. Να είστε καλά παιδιά. Ελπίζω να είστε καλά. Και πάρει και μια φωτιά παιδιά. Πάου κι εσύ. Γεια σου ρε Μπούγια μεγάλη, λέει να τα σβήσω ναι ή όχι. Τέλος πάντων τα έσβησε όλα ό,τι υπήρχε. Ξαφνικά. Και την επόμενη μέρα ανοίγει live. Ενώ φώναζε στο προηγούμενο live, ούρλιαζε. Για κάτσα χαμηλώσω μουσική ρε μαλάκες. Τόση ώρα ουρλιάζω. Ενώ στο προηγούμενο live ούρλιαζε και έλεγε ότι χρειάζομαι ψυχολόγο, στο επόμενο live λέει: παιδιά, πρέπει να είμαστε αγαπημένοι.
και δεν πρέπει να κάνουμε δράμα. Ενώ έχει κάνει τα πάντα. Ρε μαλάκες, έχει ανεβάσει 2 βίντεο και 2 live stream. 3 μη σου πω live stream, αλλά τέλος πάντων. Νομίζω 2. Πρέπει να είμαστε αγαπημένοι και τέτοια. Αυτό είναι το σκηνικό. Και του στέλνω μπρο, γιατί δεν διέγραψε. Μου λέει για να σε προστατέψω, μου λέει ο φίλος. Δεν είναι θρύλος, ρε μαλάκες. Πείτε μου λίγο τώρα. Δεν είναι θρύλος. Λέει και για να σε προστατέψω, λέει, αλλά και για να μην κάνουμε δράμα. Ενώ τα έχει κάνει όλα. Νομίζει ο θρύλος ότι μπορούμε να ανεβάζουμε content στο ίντερνετ, να μαζεύει χιλιάδες views, να λέμε ψέματα για πάρα πολλά πράγματα και για έναν ακόμα άνθρωπο και ξαφνικά, αφού έχουν μαζέψει views, νομίζω ότι μπορούμε να το διαγράφουμε, ρε φίλε. Και ότι είναι σαν να μην έγινε τίποτα. Δεν το είδε κανένας. Ο θρύλος! Μπρο, εμένα αυτό έπεσε στα μάτια μου, ρε μαλάκα. Εγώ τον είχα το λέω το βιαρχιδάκο, αλλά... Είχε και αρχίδια να πει ότι είναι φίλε και έκανα μαλακία. Νόμιζα ότι ήταν και ψηλό ντόμπρο. Θα πει τη μαλακία του, θα πει την άποψή του, αλλά τέτοιε φάσει. Αλλά εκεί το είναι μακράν ο πιο χέστη σχολιαστή ever, μαλάκα, με αυτό που είδα και έπεσε στα μάτια μου. Ειλικρινά. Anyway, τι απάντησε, δεν απάντησε. Απλώ του είπα ότι από εδώ και πέρα απλώ θα τον αντιμετωπίζει σαν τον Τζαγκλόμπ. Δεν έχει νόημα. Αυτά με τον φίλο και διέγραψε πολλά πράγματα και διέγραψε και βέβαια πάρα πολλά lives και βίντεο που είχε κάνει για την υπόθεση του Χαγιάτε και μίλαγε για πάρα πολλά πράγματα ή παραπληροφορούσε κιόλας, έλεγα, για πάρα πολλά πράγματα και βέβαια τα διέγραψε και αυτά. Αυτά βέβαια για να με προστατέψει ή για να προστατέψει τον εαυτό του, δεν ξέρω. Εσείς θα μου πείτε. Αλλά αυτό παίχτηκε με το... Ψυχανάλυση Λότοφ, εντάξει, ούτε καν, είναι κρίμα για αυτή τη σειρά. Δεν νομίζω ότι καν αξίζει να μπει σε αυτή τη σειρά. Μπαίνουνε θρύλοι σε αυτή τη σειρά, δεν μπαίνει ο Λότοφ, μαλάκα. Εγώ συμπαθώ Λότοφ, λέει, βρείτε balance και οι δυο σας, εντάξει, στα αρχίδια μου. Έτσι έκανε με Conclave, λέει, τα ίδια έλεγε και λέει και τα διέγραψε. Ναι, το έχω παρατηρήσει αυτό το τέτοιο. Οπότε εντάξει, είναι πολύ sad. Και εκεί έχασε το τέτοιο μου, οπότε εντάξει. Μπούγια, λέει, θα έκανες live, λέει, με κοντόπα slot hub. Όχι. Γιατί είμαι κοντόπα, τι βάζει. Κάνει για σειρά ανάλυση, λέει, τρέλας. Όχι, εντάξει. Του είπες ήδη θρύλο, λέει, άρα checkmate, λέει, ψυχανάλυση Λότοφ τώρα. Εντάξει, όχι, δεν είναι τόσο θρύλος. Εγώ αυτό που ξέρω, λέει, ότι όποιος ασχολείται με μπούγια, λέει, μετά μένει άνεργος, λέει, προσοχή. Δεν είναι αυτό, ρε μαλάκες. Έχουν ασχοληθεί πάρα πολύ με μπούγια. Έχουν πει πάρα πολύ την άποψή τους για τον μπούγια. Και πάρα πολύ δεν έχω ασχοληθεί καν και δεν τους έχω μιλήσει και άσχημα ποτέ. Ή δεν έχω αντιδράσει κάπως, γιατί μπορεί να λέγανε και δίκιο, να είχαν και δίκιο και έτσι κι αλλιώς. Μη λέμε τώρα μαλακίες. Όσοι λένε ψέματα απλώς και προσπαθούν να ρίξουν τον άλλο με ψέματα, θα γαμιέται, τέλος. Αυτό. Δεν έχει. Και ειδικά πάνω στο όνομά μου, δεν θα λες μαλακίες. Τέλος. Το έχω αποδείξει ότι πλέον δεν θα λες μαλακίες και ότι μπορώ να σε γαμίσω. Άμα θέλω να σε γαμίσω, θα σε γαμίσω με δικά σου βίντεο. Δεν θα πω κάτι. Αγάπη. Αγάπη, τα χαιρετίσματά μου, τσι. Άλλα δεν καμπρό. Τα χαιρετίσματά μου. Αυτό οπότε. Όταν υπάρχουν πράγματα και τα έχεις ανεβάσει online, μη λες ψέματα, ρε μαλάκα. Είναι χαζό. Το έχουμε αποδείξει πλέον αυτό. Δεν το έχουμε καταλάβει όλοι μας πλέον. Αυτό. Είναι απλό. Λοιπόν, κάτσε να στρίψω και το τσιγάρο. Και αυτά που λέτε με τον Cloud Avoider. Πάντως είχε νευριάσει πάρα πολύ από ό,τι είχα καταλάβει στο live. Επειδή είδαμε ένα βίντεο του. Γενικά να είσαι σχολιαστής και να νευριάζεις επειδή κάποιος σε σχολίασε, είναι πολύ τέτοιο. Είναι σχεδόν σαντ. Cloud Avoider, λέει εδώ πέρα. Είναι πολύ ωραίο. Μπούγια καραφλιάζει, λέει, σαν τον Χάρι Κέιν. Ποιο
Ποιος ρε μαλάκες. Άστα αυτά λέει, τρως καλά. Ε, κάτι τρώμε. Μαλάκες, τώρα στο ταξιδάκι που πήγα στις διακοπές, το ευχαριστήθηκε η ψυχούλα μου. Έφαγα πολύ καλά. Στην Πάτρα επίσης, μαλάκες, έχουν ανακαλύψει καινούργια πράγματα που εμείς είμαστε πολύ σαντ εδώ πέρα. Καλά, σίγουρα θα μου πείτε ότι υπάρχει εδώ, αλλά τέλος πάντων. Hydroponic λέει κομπάρσε Λότοφ. Έτσι, κομπάρσι. Είναι ατάκα του Hydroponic κιόλας. Και έχουν ανακαλύψει, μαλάκες, το ακραίο μπέργκερ. Μπέργκερ, ψωμί μπέργκερ, μαλάκες. Με παγωτό μέσα, πουτάνες. Και του γάμισα το σπίτι στην Πάτρα. Μπέργκερ έτσι, ωραίο ψωμάκι αφράτο και μέσα παγωτό, πουτάνες. Πετράνε εκεί, δίνει πόνο, συνεχίζει. 10 ευρώ, θέλω να μου πεις που βρίσκεις παντελόνια που χωράνε τα κακαλά σου μπουλιά. Ο Πετράνε είναι πολύ, πάρα πολύ παλιά στο YouTube. Είναι από τις πρώτες, από τις πρώτες φουρνιές στο YouTube. Και τώρα κάνει stand-up από ό,τι έχω δει. Οπότε αυτό, άμα ανέβω Θεσσαλονίκη θα σκάσω, Πετράνε, θα σκάσω. Τα χαιρετίσματά μου και ευχαριστώ ρε φίλε. Θα σκάσουμε σε ένα stand-up, πρέπει. Όταν το έκανα, τι λέει. Τζακαρού 3 χρόνια τώρα! Μπέρκερ με παγωτό, δεν το ήξερα. Μάικλ Φανκ, δεν το ήξερα. Δεν το ήξερα, δεν έχουμε τζακαρού εδώ πέρα σε μένα. Μόνο ο Μάνος τα έκανε αυτά, λέει. Δεν το έχω δει, δεν το είχα δει. Μπέρκερ παγωτό, εγώ ξέρω, λέει τηγανισμένο παγωτό. Υπάρχει αυτό, υπάρχει αυτό. Σκάει και Vibrator εδώ, άκουσε. Σκάνε εδώ οι παλαιούρες, όλοι σκάσανε, μύτη. Άκουσε ο Vibrator εκεί, Πετράνε, λέει κάτσε να γράψω κι εγώ ένα άλλο. Κρίμα είναι, να μην είμαι ύπουλος, απλά βλέπω. Τα χαιρετίσματά μου, Νίκο. Μην λες για παγωτά, ρε μπρο τώρα. Όντως, Μαρινούλη, μαλακία μου, sorry, μπρο. Sorry, sorry. Λοιπόν, οπότε αυτά. Δεν έχει άλλο με το Lotov. Stay tuned. Συνεχίζουμε.